Καλημέρα! Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, ξεκινάω YouTube. Είναι το πρώτο μου βιντεάκι, σας καλωσορίζω. Τώρα περιμένω ο Παναγιώτης κάπου εδώ να βάλει τα χειροκροτήματα κάτω. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα πάω να φάω πρωινό. Έχω βάλει στο μαλλί μου γιατί ήταν ένα χάλι μαύρο. Και θα βγούμε έξω στην πισίνα με τον Πάνο, να κάνουμε ηλιοθεραπεία, παύλα γυμναστική. Γενικά, κάνουμε αντιλιακό. Γιατί χωρίς αντιλιακό εγώ πλέον δεν διανάξω γιατί θα γίνει χάλι την προηγούμενη. Δεν ξέρω, νιώθω περίεργα που μιλάω στο YouTube. Ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Και αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Σήμερα η μέρα έχει κλασικά δουλειά. Όπως έχω πει και στο TikTok μου. Δουλειά και μετά ας ελπίσουμε να μην είμαι πτώμα έτσι ώστε να κάνω κάτι με τον Πάνο. Πάω να φάω για να βγω έξω να ξεκινήσει η μέρα μου. Επανέρχομαι σε λίγο. Φλώνομαι, αλλά Παναγιώτη πρέπει να πεις γεια στο vlog. Θα σε κυνηγάμε, είσαι διάσημος. Γεια σου vlog. Γεια σου vlog. Τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε γυμναστική, δίπλα χτίζουν όπως σας είπα. Ναι. Έχω μαυρίσει όμως, έχω ενθουσιαστεί με αυτό. Μας χαλάνε τη ιδέα, παιδιά. Ναι. Και έχω και τρίποδο. Δεν είμαι πολύ επαγγελματίας αυτή τη στιγμή. Εδώ πολύ επαγγελματίας. Ήρθε η ώρα να βάλουμε αντιλιακό. Ήρθε η ώρα αυτή μαγική. Εγώ νιώθω πολύ proud γιατί έχω πάρει τα αντιλιακά. Το ένα έχει δείχνει φωτοστασία, το άλλο δεν έχει. Το παίζει σαν είναι η ύπαρξη. Ξεκινάει τα push-ups του τώρα και μας το παίζει μάγκας εδώ πέρα. Οκ. Πάμε να βάλουμε αντιλιακό. Χαχα. Θα βάλεις ή θα σου βάλω εγώ? Θα μου βάλεις εσύ. Βασικά ξέρεις να βάζεις. Βάλεσαι. Χαχα. Αχ, γιατί είναι κίτρινο. Δεν το έχω ξαναβάλει αυτό το αντιλιακό. Αν δεν μαυρίσω θα γίνει τη τρελή στο κάγκελο εδώ πέρα, να ξέρετε. Βέβαια έχω πάρει και λάδι. Το κινητό μου αν πάθει παράκουση και κλείσει. Εσύ Παναγιώτη θα βάλεις από αυτό το αντιλιακό γιατί σε άσπρωσε το γάλα. Από αυτό που βάζεις? Ναι. Ναι, έχει και προστασία αυτό βέβαια. Και αυτά παιδιά. Τώρα θα κάνουμε γυμναστική και να. Κάπως να κλείσει το vlog, κύριε κάμεραμαν. Α, δεν είπα. Τι? Σήμερα θα κάνω vlog την ημέρα μου, δεν θυμάμαι αν το είπα. Αν δεν το είπα, γεια σας. Παναγιώτης να με κάνει να πεθάνω για μισή ώρα. Παραπάνω δεν το δέχομαι. Απλώς το λέω. Αφού λοδοθήκαμε και γίναμε σαν... Τι γίναμε? Νιβαία, μουστάρδα. Μουστάρδες. Ξεκινάμε τη γυμναστική. Αν βάλω πλάνα θα γελάτε απλά με τη μούρη μου. Ναι, δείξε μας πώς κάνεις τον καρχαρέ. Φουλ τρομακτικό. Και γιατί μου πάνε όλα στραβά σε αυτή τη ζωή, με βγήκε στο στομάχι μου. Αν κατάλαβα θα έπρεπε να έχω ξεκινήσει για δουλειά, άρα θα πάω ελάχιστα πιο αργά. Έχετε γκιτσούτσο τώρα. Και οριακά πεθαίνω. Κάπου είναι αυτό εδώ. Ωραία, το outfit. Φοράω και τα αερφορσάκια μου. Η μέρα δεν με πάει καλά, το βλέπουμε όλοι. Αυτά, τρέχω να φύγω. Θα πούμε σε ένα επόμενο πλάνο. Αχ, βολεύει αυτό τελικά. Και τώρα βαδίζω προς τη δουλειά μαζί με τον Πάνο που θα μου κάνει παρέα. Και κουβαλάει την τσάντα σου. Και κουβαλάει την τσάντα μου, φαίνεται. Ναι. Οριακά νομίζω πεθαίνω. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Ο αδερφός μου το παίζει ήσυχος. Μάρθο, πες γεια. Γεια. Αλλά δεν μου καθαρός είναι πάντως. Ναι, φορά και το καπελάκι, δεν τον δείχνω. Τον κρατάω κρυφό από τα social. Τον έχω δείξει 2-3 φορές, αλλά επιλέγω να μην τον δείξω. Θα τα πούμε ότι αυτά στη δουλειά. Όταν έχω χρόνο θα σας τραβάω βλακίες. Ο Παναγιώτης κλασικά θα με τραβάει όταν εγώ θα πνίγομαι. Έτσι για να γελάτε εσείς και εγώ να κλαίω οριακά. Αυτά. Νομίζω έχει ωραία ποιότητα αυτό το
κινητάκι, φιλενάδα. Εγώ για κάποιο λόγο όλους τους λέω φιλενάδα. Γεια σας να βγάλω ένα δικό μου. Γεια σας φιλενάδες και φιλενάδοι. Γιατί κοιτάει τώρα το βιντεάκι και γελάω πάρα πολύ με τα πλάνα που έχω βγάλει. Και τώρα συνειδητοποίησα ότι υπάρχει πολύ καλύτερη οπτική από εδώ πέρα και πολύ καλύτερος φωτισμός. Βρήκα το Cinematic γιατί πολύ μου κόβει. Ήθελα να πω ότι ελπίζω να πάει πολύ καλά με το YouTube γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να τραβάω και vlogger και τέτοια και θέλω να σας δείχνω και τι κάναμε στη μέρα μου και να σας κάνω διάφορα γκρόμ και τέτοια και challenges. Θα δούμε πώς θα πάει γενικά, πώς θα είναι η ροή του βίντεο. Αυτά. Τώρα είμαι στη δουλειά, πονάει πάρα πολύ η κοιλιά μου και προσπαθώ να το παίζω very cool και ότι είναι όλα καλά, αλλά πονάω, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω να ξεχαστώ και να μην πεθάνω σε λιγάκι. Θα το πούμε πιο μετά, έτσι καταλάβω. Εγώ βρίσκεται σε πανικό αυτή τη στιγμή. Θα φτιάξω ένα ποτό που δεν έχω ξαναφτιάξει ποτέ στη ζωή μου. Έχει να φτιάξει την μπύρα και ένα ποτό. Δεν τη βοηθάμε να τα ανοίξει γιατί βγάζουμε βίντεο. Λοιπόν, καθίστε. Τώρα θα έρθουμε τα τέτοια. Έχει πάθει κρίση. Θες να διαβάσεις λίγο εδώ πέρα τι λέει? Μαργαρίτα. Βάζουμε στο λικέρ 1, μεζούρα τεκίλα. Στο shaker λέει. Μία μεζούρα. Δεν ξέρω να χρησιμοποιώ shaker, το έχω ξαναπεί. Λοιπόν, θέλει τεκίλα λευκή. Τεκίλα λευκή. Τεκίλα λευκή. Εμείς κάπου να λέει τεκίλα. Ναι, γιατί μην το βάζει βίντεο, το αποφασισμό. Βοήθα να βγουν τεκίλα. Ρε, βοήθα να βγουν τεκίλα. Τι είναι τεκίλα? Οι πελάτες περιμένουν. Οι πελάτες περιμένουν. Πάνω έχω τώρα ότι τα έχω κάνει χάλια σε μια ξένη επιχείρηση, όχι παιδιά. Δουλεύω στην επιχείρηση του πατέρα μου. Δεν έγινε πολύ ζήλη. Ήρθε και με βοήθησε ο παπάς μου με το ποτό. Αν έχουμε βάλει το κλιπάκι του παθαίνω κρίση πανικού, φτιάχνοντας μια μαργαρίτα. Πώς να μην φτιάξετε μια μαργαρίτα? Αυτά. Ναι. Αυτό. Θα πούμε σε λίγα. Τελειώσαμε τη δουλειά και πηγαίνουμε σπίτι. Καλά πήγε. Ο κόσμος κλασικά έρχεται όταν τελειώνει η βάρδιά μου. Δεν ξέρω γιατί. Παναγιώτη, για πες, πώς πέρασες όλες αυτές τις ώρες? Υποδομητικά. Edit. Αυτό το βίντεο. Δεν έχω ιδέα από edit. Αλλά έχω λίγο παραπάνω από εγώ, οπότε από μένα έχει λίγο παραπάνω. Αν ακούγομαι, ελπίζω να ακούγομαι. Όχι ρε φίλε, αυτό το στέκει είναι τέλος. Θα το λέω σε όλο το βίντεο. Αν βαρεθείτε δεν πειράζει. Να ετοιμαστώ για την μίνι έξοδο που θα κάνω με το πάνω. Να κάνω ένα touch up, my makeup. Λοιπόν, και να σας πω τα νέα μου. Τι νέα να πω? Σήμερα η δουλειά ήταν βαρετή. Δεν είχε κόσμο ιδιαίτερο. Και ναι. Ξέρετε τι θα κάνω? Θα κάνω τρολό transition. Δείτε με και θα με δείτε σε λίγο. Καμία διαφορά με πριν. Ενθουσιασμός, παιδιά. Δηλαδή τώρα εγώ πρέπει να κοιτάω αυτό. Εδώ. Δεν είναι εφικτό να σας κοιτάω. Νομίζω είναι ανέφικτο. Φαινόμαστε να πάρουμε να πιούμε κάτι και να ράξουμε στο κάστρο που δεν φαίνεται τώρα. Αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο φως. Πονάνε τα πόδια μου από τη γυμναστική που είχα κάνει τις προηγούμενες μέρες, όχι σήμερα. Και μισό το σήμερα δεν έκανες? Σήμερα δεν έκανα. Έχει μια γάτα. Γάτα, μη φεύγεις. Μίλα στο vlog μου. Παιδιά. Παιδιά.
αλήθεια ρε. Ελπίζω να έκανε zoom. Είχαμε την ωραία ανηφόρα, πήραμε να πιούμε. Εγώ πήρα αυτό εδώ που παίρνω στην έκτη δημοτικού. Δεν ξέρω, αυτά εδώ μου θυμίζουν καλοκαίρι. Και τώρα πάμε πάνω στο κάστρο, πάνω πήραμε λάιμ, εγώ πήραμε λεμόνι. Κάποιος είναι από πίσω μου. Και έχετε πολύ επιθετικά. Ένα παιδάκι. Ένα μικρό παιδάκι. Αυτά. Ο Σαντορίνης όμως από εδώ πέρα δεν νομίζω να έχουν έρθει πολύ να σας δείξουν πλάνα ακροτηρίου. Το υποτιμάνε το ακροτήρι. Από τα στενά. Άμα είσαι ντόπιος, ξέρεις άλλα κατατόπια. Τα κατατόπια που δεν θα μας κάνουν πουθενά. Έλα τώρα έχουμε θέα όλη την καλντέρα εδώ πέρα. Θα δείτε και τη θέα πάνω στο κάστρο πόσο μαγευτικά είναι. Το μέρος που θα ράξουμε είναι αυτό εδώ. Αρέσει πάρα πολύ, έχουμε από μικρό παιδί. Και θα πιούμε αυτά, τα είπα και πριν. Και απλά θα απολαύσουμε τη θέα. Εγώ τρελάνομαι. Παναγιώτη, πες κάτι κι εσύ. Απλά θέλω να φάω το ποτάκι και τζατζίκι. Μαζί σου. Τι ωραία στούπι. Λοιπόν, φεύγουμε από το σποτάκι που ήμασταν. Και εδώ έχει αυτό το τυχάκι. Πώς το ανεβαίνω εγώ. Και πώς θα το ανέβηγω εγώ, να δούμε. Πώς έχεις στήσει. Κοίτα, νόμιζα δεν ανέβεις καν. Είναι μια πρόοδο. Ναι, το θυμάσαι. Για να έχω φωτισμό έχει γίνει τρελό σκηνικό. Γυρίσαμε σπίτι, αράζω, ο Πάνος κάνει edit και μου ρίχνει κάπου από εδώ flash. Εγώ έχω βάλει το laptop μου για να με βλέπετε, το tablet μου. Και αυτό είναι το βιντεάκι. Αν πάει καλά έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ελπίζω βασικά να σας αρέσει κιόλας. Αν θέλετε κάντε και ένα subscribe. Και αυτά. Φιλάκια πολλά.